Η έναρξη της εφετινής ποδοσφαιρικής περίοδου των Αθηνών έγινε με ωραίαν παρέλαση που έλαβε χώραν εις το γήπεδο του Παναθηναϊκού. Στην παρέλαση αυτήν έλαβαν μέρος οι διαιτητές, οι επόπτες γραμμών και οι αυτητές όλων των ποδοσφαιρικών σωματείων του κέντρου με τα σημαία στον επικεφαλής. Μετά το τέλος της παρελάσεως οι ποδοσφαιριστές δίδουν των αθλητικών όρκων. Ο πρόεδρος της ΕΠΣΑ, κύριος Βιενόπουλος, χαιρετίζει τους αθλητάς. Επίσης ομιλεί ο δήμαρχος Αθηναίων, κύριος Νικολόπουλος. Χαιρετισμόν εκ μέρους του τύπου απευθύνει και ο πρόεδρος της Ενώσεως Συντακτών, κύριος Κρανιωτάκης. Η απονομή των κυπέρων στους ποδοσφαιρικούς συλλόγους που διέπρεψαν εγένετο από τον δήμαρχον και από τους λοιπούς επισήμους. Η νέα περίοδος εγκαινιάζεται έτσι υπό συνθήκας ικανοποιητικάς για την πρόοδο του ελληνικού ποδοσφαίρου.